Κυρίες και κύριοι, οι ΟΓΕ μαζί με το εργατικό κίνημα έβαλαν τη δική τους σφραγίδα στις αλλαγές του οικογενειακού δικαίου στις αρχές της δεκαετίας του 80, διεκδικώντας την άρση μιας σειράς αναχρονιστικών διατάξεων σε βάρος της γυναίκας που διατηρούνται στον νόμο. Όμως, ούτε το ισχύον οικογενειακό δίκαιο, ούτε οι προτινόμενες αλλαγές του Υπουργείου Δικαιοσύνης έχουν στο επίκεντρο το παιδί και τα συμφέροντά του. Γιατί η γονική ευθύνη και σχέση δεν αναπτύσσεται σε κοινωνικό κενό, σε ουδέτερο έδαφος, αλλά σε συγκεκριμένες οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες. Η τοποθέτηση της Ομοσπονδίας Γυναικών Ελλάδας στο νομοσχέδιο για την τροποποίηση του οικογενειακού δικαίου έχει ως αφετηρία τις σύγχρονες κοινωνικές ανάγκες του παιδιού και από αυτή την αφετηρία αντιμετωπίζει τις υποχρεώσεις των γονιών απέναντι στα παιδιά, είτε βρίσκονται σε συμβίωση είτε όχι. Παίρνουμε υπόψη και τα ιδιαίτερα οξυμένα προβλήματα που αντιμετωπίζει σήμερα η εργατική λαϊκή οικογένεια. Υποστηρίζουμε την κοινή άσκηση της γονικής μέρημνας και μετά τη λύση του γάμου, την κοινή τους ευθύνη στα ζητήματα φροντίδας και ανατροφής των παιδιών. Αναρωτιόμαστε όμως πώς προστατεύεται άραγε το συμφέρον του παιδιού, όπως διακηρυκτικά αναφέρεται στο άρθρο 5, όταν ο πυρήνας του νομοσχεδίου ενισχύει την άποψη ότι η προσπάθεια των δύο γονέων να ρυθμίσουν τις σχέσεις τους με το παιδί αποτελεί ατομική τους υπόθεση χωρίς καμιά κρατική στήριξη. Όταν διαχρονικά οι κυβερνήσεις εναποθέτουν αποκλειστικά το οικονομικό βάρος ανατροφής του παιδιού στους άνεργους ή κακοπληρωμένους γονείς του, χωρίς την παραμικρή κρατική πρόνοια για την οικονομική ενίσχυση του εισοδήματός τους μετά από ένα διαζύγιο. Πώς προστατεύεται το συμφέρον του παιδιού όταν υπάρχει απουσία δωρεάν κρατικών υπηρεσιών, οικογενειακού προγραμματισμού, υπηρεσιών συμβουλευτικής γονέων, αλλά και παιδιών που να είναι επαρκώς στελεχωμένες με κοινωνικούς λειτουργούς, με ψυχολόγους, με ψυχιάτρους κτλ. Πρόκειται για τις αναγκαίες δομές στήριξης των διαζευμένων γονιών που χρειάζεται να παρακολουθούν στενά τη διαδικασία του διαζυγίου, συμβουλεύοντας τους γονείς για τον τρόπο άσκησης της γονικής μέρημνας με βάση το πραγματικό συμφέρον του τέκνου. Διαφορετικά, οι συγκρούσεις μεταξύ των γονιών μετά το διαζύγιο θα παραμένουν όσες νομοθετικές παρεμβάσεις και αν γίνουν. Πώς προστατεύεται άραγε το συμφέρον του παιδιού όταν ο δικαστής για το σχηματισμό της δικανικής του κρίσης δεν έχει στη διάθεσή του τη γνωμοδότηση των επιστημόνων ψυχικής υγείας που από την άποψη της κρατικής μέρημνας στην όλη δικαστική διαδικασία είναι ανύπαρκτη. Πώς προστατεύεται το συμφέρον του παιδιού όταν γι' αυτό θα αποφασίζει ο ιδιώτης διαμεσολαβητής. Πώς προστατεύεται το συμφέρον του παιδιού όταν οι προτινόμενες διατάξεις του άρθρου 13 με στήρους μαθηματικούς υπολογισμούς διανέμουν το χρόνο του παιδιού ανάμεσα στους δύο γονείς, χωρίς να λαμβάνουν υπόψη τους ουσιαστικά την καθημερινότητα του παιδιού, τις ιδιαίτερες συνθήκες ζωής και εργασίας των γονιών. Πώς πρακτικά δηλαδή θα υλοποιηθεί το μαχητό τεκμήριο επικοινωνίας στο 1/3 του συνολικού χρόνου του παιδιού, όταν ο ένας γονέας είναι εμποροϋπάλληλος και ο άλλος εργάζεται σε τηλεφωνικό κέντρο. Δηλαδή ζουν σε συνθήκες εργασιακού μεσαίωνα, με ακανόνιστα και κυλιόμενα ωράρια. Αυτές οι συνθήκες είναι που έχουν σαν αποτέλεσμα οι γονείς να μεταφέρουν άγχος και απόγνωση στο σπίτι και στη σχέση τους με το παιδί, κατάσταση που διωγγώνεται και από τη διάσπαση της έγγαμης σχέσης. Η ουσιαστική σχέση προϋποθέτει όμως ότι οι γονείς έχουν σταθερό ανθρώπινο ωράριο εργασίας, χωρίς το άγχος και την ανασφάλεια των ελαστικών σχέσεων εργασίας, πραγματικά ελεύθερο χρόνο με δωρεάν υπηρεσίες αθλητισμού και πολιτισμού, αλλά και κοινωνικές υπηρεσίες στήριξης της οικογένειας. Κι όμως, αυτή την ώρα που μιλάμε, ο Υπουργός Εργασίας ανακοινώνει, κυρία Σκαλούμπακα. Σε δύο λεπτά. Όχι σε δύο λεπτά, κυρία Σκαλούμπακα. Και τις προτάσεις μου. Και τις προτάσεις μου. Και δύο λεπτά. Την ώρα αυτή. Μιλάτε 4,5 και δύο θα πάτε 6,5. Θα στηρίξετε το λόγο από κάποιον άλλον. Ολοκληρώστε, παρακαλώ. Ανακοινώνει λοιπόν ο Υπουργός Εργασίας αυτή τη στιγμή που μιλάμε το αντεργατικό τερατούργημα που καταργεί το οκτάωρο. Γενικεύει την κατάργηση της κυριακάτικης αργίας, διαλύει τις ζωές μας με ό,τι επίπτωση θα έχει αυτό στις οικογένειες και στα παιδιά μας. Επειδή λοιπόν δεν έχω χρόνο να προχωρήσω αμέσως στις προτάσεις μας,
Με βάση αυτά προτείνουμε να απαλληφθεί το άρθρο 6 και η παράγραφος 3 γάμα στο άρθρο 8 για τη διαμεσολάβηση. Να αφαιρεθεί ο απαράδεκτος όρος για το 1 τρίτο του συνολικού χρόνου στην επικοινωνία στο άρθρο 13. Στο άρθρο 7 πρέπει να απαλληφθεί η λέξη εξίσου για την άσκηση της γονικής μέρημνας από τους δύο γονείς μετά το γάμο και στο άρθρο 14 για τις συνέπειες της κακής άσκησης να ενταχθούν από τη μια πλευρά ως περιπτώσεις κακής άσκησης η παραμέληση της υγείας του παιδιού, η παρεμπόδιση της εκπαιδευτικής διαδικασίας και τέλος να αφαιρεθεί η απαράδεκτη προϋπόθεση που μπαίνει καταδικαστικής οριστικής απόφασης για τον γονέα που έχει διαπράξει αδικήματα ενδοικογενειακής βίας.